Σήμερα Chevrolet Matiz μοντέλο 2007 περίπου 800 κυβικά βενζίνης. Το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος λόγω βλάβης immobilizer. Αυτός είναι ο εγκέφαλός του, ο Kemsko D32, παρόμοιος με το παλιό του Matiz, αλλά ο συγκεκριμένος εγκέφαλος έχει πιο μεγάλο επεξεργαστή, πιο σύγχρονης γενιάς. Όπως βλέπουμε έχει επεξεργαστή 29 F400VV. Ο εγκέφαλος στα παλιότερα που ήταν τα εγώ Matiz είχε 29 F200V επεξεργαστή. Αλλιώς οπτικά είναι ο ίδιος ο εγκέφαλος και κουμπώματα στη φύσα είναι ακριβώς το ίδιο κούμπομα. Το συγκεκριμένο έγραφε στη διάγνωση βλάβη immobilizer, το αυτοκίνητο δεν έπαιρνε μπρος και έτσι ξεκλειδώνει τον εγκέφαλο ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος, γιατί είναι ακινητοποιημένο εδώ και πολύ καιρό. Φυσικά έχω πετύχει και τέτοια μοντέλα στα οποία στη διάγνωση δεν έβγαζε βλάβη για immobilizer, δεν είχε απολύτως καμία βλάβη, αλλά το μεγάλο του πρόβλημα είναι ότι δεν διαβάζει στροφές από αισθητήρα στροφάλου για να πάρει μπρος ο κινητήρας. Αρκετοί άλλαζαν καινούριο αισθητήρα στροφάλου, έλεγχαν την καλωδίωση στην πλεξούδα, αλλά ήταν μέσα θέμα του εγκεφάλου. Δυστυχώς σε αρκετά μοντέλα τέτοια ο εγκέφαλος μέσα δεν διάβαζε, ο ίδιος ο εγκέφαλος δεν διάβαζε σήμα από τον αισθητήρα στροφάλου ώστε να ξέρει με πόσες στροφές δουλεύει ο κινητήρας, ή τη στιγμή που μιζάρουμε ανεβάζει 80-100-150 στροφές και ώστε να δώσει σπινθήρα στα μπουζί. Και οπότε είναι συχνό φαινόμενο σε αυτά τα μοντέλα να πετυχαίνουμε και με βλάβη στον ίδιο τον εγκέφαλο, στον οποίο πρέπει να αντικατασταθεί, γιατί αυτός ο εγκέφαλος δεν επισκευάζεται. Η κατασκευή του είναι τέτοια που έτσι και το βάλει κάποιος χέρι θα διαλυθεί εύκολα. Κάναμε backup όλα τα δεδομένα τώρα του εγκεφάλου από αυτόν τον επεξεργαστή και θα πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις για να ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο και το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος. Πραγματοποίησα όλες τις κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS. Έγιναν και οι checksum διορθώσεις. Ωραία. Και τώρα θα πάμε να είμαστε έτοιμοι να μεταφέρουμε το αρχείο στον υπολογιστή, σε αυτό το υπολογιστή, και να ξεκινήσουμε τη διαδικασία ώστε να γράψουμε πάλι τον εγκέφαλο για να το ξεκλειδώσουμε και το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος. Ξεκίνησε η διαδικασία εγγραφής του αρχείου στον εγκέφαλο, ώστε ο εγκέφαλος να ξεκλειδωθεί και να είναι off, ώστε το αυτοκίνητο πάλι να πάρει μπρος, επειδή είχε βλάβη με το immobilizer. Έτσι, γράφοντας αυτό το αρχείο μέσα σε αυτό τον εγκέφαλο το Kemsko, στο Chevrolet το Matiz το 800 κυβικά, το αυτοκίνητο όπως είναι κινητοποιημένο θα πάρει πάλι μπρος και θα μπορεί να κινείται κανονικά, αρκεί να γράφει μέσα βλάβη immobilizer. Όταν δεν γράφει βλάβη immobilizer σε αυτά, συνήθως φταίει κάτι άλλο. Μπορεί να είναι αισθητήρα στροφάλου ή πλεξούδα ή κάποια άλλα θέματα, κάποιο ρελέ ή και ο ίδιος ο εγκέφαλος στα προβλήματά του. Αλλά με συνδιάγνωση με βλάβη immobilizer μπορούμε να κάνουμε έτσι, να τον πάρουμε τον εγκέφαλο, να ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο και ώστε το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος. Είναι όπως ανέφαμε τον επεξεργαστή των 29 F400VV, ο Kemsko D32, που το συναντάμε σε όλα τα Chevrolet Matiz 800 και 1000 κυβικά
από το 2006 μέχρι το 2009 περίπου, και κάνουμε αυτή τη διαδικασία τώρα της εγγραφής του αρχείου, του τροποποιημένου αρχείου με το WinOS και τις checks σαν διορθώσεις, ώστε το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος. Και στο παλιό το Matiz που κυκλοφορούσε την περίοδο πάλι 2000 με 2005, είχε πάλι κέμψικο εγκέφαλο με ίδια φύσα, πιο πάλι το επεξεργαστή, αλλά πάλι μπορεί να γίνει το ίδιο πράγμα, η ίδια διαδικασία, ώστε το πάλι ακινητοποιημένα Matiz με βλάβη immobilizer να πάρουν μπρος και να μπορεί να κάνει ο ιδιοκτήτης τη δουλειά του χωρίς να έχει ένα χαλασμένο αυτοκίνητο που βρίσκεται στην άκρη ακινητοποιημένο. Λίγο ακόμη θέλει να ολοκληρωθεί η διαδικασία και θα είναι ο εγκέφαλος έτοιμος να τον κουμπώσουμε πάλι πάνω στο αυτοκίνητο και το αυτοκίνητο, αυτό το Chevrolet Matiz, να πάρει μπρος, που είναι ακινητοποιημένο εδώ και μέρες.